Κυνηγή ονείρου. Έχουμε ξεκινήσει, έτσι. Γράφουμε. Πού πάμε? Αυτό. Συνέδεση Ξετάκης Κούκος, κλακέτα νούμερο 1, λήψη. Γεια σας. Πιστεύω είμαστε τα ίδια ρεμάλια που ήμασταν και πριν. Πες μια αστεία όχι. Έξαψη. Έξαψη. Με πάθος τη στιγμή και τη στιγμή και λες ότι ήρθα για βράδυ και θα σπάσω. Και τέλος. Εγώ μικρός, αυτή είναι μεγάλη. Έχουμε βγάλει φτερά, τι λες τώρα? Όχι ρε μαλάκα, δεν θα σε βγάλουμε φτερά. Είμαστε ροκάδες, αλλά είναι ροκάδες και εγώ με έχει κοπάσει. Εγώ είμαι κυνηγή ονειρών. Εγώ είμαι κυνηγή ονείρων. Αν δεν ήμουν εγώ, δεν θα υπήρχαν κυνηγή ονείρων. Κατά κάποιο τρόπο το συγκρότημα βασίζεται πολύ πάνω. Είμαι ο θεμέλιος λίθος. Αυτό θα λέγει η γιαγιά μου, εντάξει. Ο ακρογωνιαίος λίθος μπορώ να πω να εκφράσω καλύτερα. Αυτό θα λέγει η γιαγιά μου, εντάξει. Το Α και το Ω και το A και το Z ταυτόχρονα. Πιστεύω εγώ είμαι ο μαέστρος. Εγώ είμαι και η κυνηγή ονείρων και η Ραμούνος. Αυτό θα λέγει η γιαγιά μου, εντάξει. Τώρα δεν ξέρω τι θα πούνε οι άλλοι, εγώ τι πούνε είναι ψέματα. Κυνηγή ονείρων. 4 αχροί που παίζουν τραγκαντρούγκες. 6 τύποι που παίζαμε κλαμπατσίμπαλ. Με μαλάκα δεν μπορώ. Καταρχάς λίγο ανώμαλες και περίεργες. Βγάζεις ας πούμε το ζώο διένστικτο που κρύβεις μέσα σου. Έξαψη. Έξαψη. Κυνηγή ονείρων. Και στο τέλος δόξα, απεριόριστη. Δεν χρειάζεται να το τονίσω αυτό, αυτόγραφα, ιστορίες, σκίζουμε μπουζάκια στη σκηνή κτλ. Κυνηγή ονείρων. Αυτή την αυτοδημιουργία, τι άλλο παραδείγμα. Το πρωτογενές υλικό, το ακατέργαστο, βγήκε από τη σπηλιά, όχι των κόμιξ. Παραστασιάνου μας, δεν ξέρω τι μας. Κοίταξε, δόξα έχουμε, φήμη έχουμε, λεφτά δεν έχουμε. Κυνηγή ονείρων. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευτυχισμένα. Αυτό θα λέγει η γιαγιά μου, εντάξει. Μην τρελαίνεσαι, δεν είμαστε ευτυχοί. Αυτός που λέει φύγαμε, τι θα πάμε. Ακόμα δεν ήρθαμε. Κατά βάθος πιστεύω ότι είμαι λάτρης του ποιοτικού σκυλάδικου της Άνω Παταγωνίας. Στη συνδυασμό με το τσιφτεντέλι των αφρικανικών απικιών της Αγγλίας. Είναι κάτι που δεν μπορώ να το δώσω στο συγκρότημα, να το βάλουμε μέσα έτσι, να το πλουτίσω. Κατάληξαμε εκεί σε έναν τυχαίο, που είχε ένα μπάσο κρεμασμένο και έπαιζε, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Τρέλα. Πλήκτρα από όταν μπήκε ο Τσίλης, εντάξει, τον βρήκαμε μικρό, τον εκμεταλλευτήκαμε, το χώσαμε και έχει μείνει. Έξαψη. Έξαψη. 5 αποτυχημένοι κυνηγοί, Χρόνια πολλά, οι οποίοι αφού δεν κατάφεραν να πετύχουν ούτε κοτσίφι κουτσό πάνω σε φωλιά, χρόνια καλά. το γύρισαν και λένε εντάξει, αφού δεν πετυχαίνουμε τίποτα και είμαστε τόσο αποτυχία, κυνηγάμε τα όνειρα, τα οποία είναι απροσδιόριστα. Χρόνια ευτυχισμένα. Κυνηγή ονείρων. Αυτά. Έξαψη. Έξαψη. Αν δεν υπάρχει πίσω κάποιο να του καθοδηγεί, να κοπανάει, να κρατάει το ρυθμό, να του βγάζει εκτό ρυθμού όποτε έρχεται. Κατά κάποιο τρόπο το συγκρότημα βασίζεται πολύ πάνω. Αν δεν ήμουν εγώ, θα ήταν κάποιο άλλο. Έξαψη. Έξαψη. Έχεις φτερό. Άμα είναι για μακρύ, πώ το βρίσκει, Έχεις φτερό. Αυτά. Τι υπόλοιπε είναι που απειλεί ο απλού. Για τον group είμαι εγώ. Γι' αυτό λέω εμείς. Έλα μπορεί ομάδα! Εύχομαι παγκόσμια ειρήνη. Όχι, αυτό είναι για τα καλλιστεία που θα πάω, Άκυρο, μην το γράψεις. Έξαψη. Έξαψη. Να βρούμε ένα σοβαρό τραγουδιστή και ένα σοβαρό μπασίστα. Κυνηγή ονείρων. Ειδικά αυτός ο Γιώργος. Έχει χαλάσει όλο το γρατζιλίκ σε βαζελίδι. Α, και να σταματήσει ο Τσίλης να παίζει με σκονάκια, σημαντικό και αυτό. Έξαψη. Έξαψη. Τσάου αντένα. Γράφουμε. Καταρχάς, θέλω να σας ευχαριστήσω που με επισκεφτήκατε στη βίλα μου στη Νέα Αγγλία. Κατά τη διάρκεια της συγγραφής του πολιτικού βιβλίου μου, περιγράφει την πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα. Λέγεται «Ο πόλεμος των κόλων». Και κατά τη διάρκεια της εικαστικής μου δημιουργίας, γιατί θα κάνω και μια έκθεση ζωγραφική σου γνωστό, λέγεται «Το σκληρό πουλί της νιώτης». Δράτοντας λοιπόν την ευκαιρία αυτή και κατά την επίσκεψή σας εδώ, να απαντήσω ότι ποια ήταν η ερώτηση. Αυτό. Περνώντας τα χρόνια, πιστεύω σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Πολλά. Είμαστε 6 τύποι που παίζαμε κλαμπατσίμπαλ. Δυνατότερα. Τρέλα. Τρελοί ήμασταν και τότε, τρελοί είμαστε και σήμερα. Αυτό είναι καλό. Θεός. Wow. Εγώ είμαι. Κοιτάξτε με κορίτσι. Και δεν φοράει και τσίγκλα, είναι επικίνδυνος αυτός. Ταξιδεύεις. Απλά. Κυνηγή ονείρων. Και εγώ είμαι και η Ραμούνος. Τα παραμύθια. Και πολλές ώρες. Μόνο τα τύμπανα δεν στείνω. Τα στείνει ο Ηλίας. Με τον Τζίλι. Και αυτό γιατί δεν ξέρω.
Άμα ήξερα, θα με χώνα να το κάνω και αυτό. Τελικά οι ερωτήσεις είναι πιο δύσκολες από ό,τι πίστευα όταν τις έκανα εγώ στους άλλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που έδωσα αυτή την ευκαιρία για να εκφέρω αυτή την άποψη. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Όχι, θα συνεχίσουμε με αυτή την ερώτηση. Ποια ήταν όμως? Έχει ξυριστεί ο Θοδωρής. Έχει βγάλει τα γυαλιά του ο Ηλίας. Που σημαίνει ότι βλέπει καλύτερα. Όμορφα. Θέλω να φοράει μόνο κατ. Δεν άκουσα τίποτα. Τι? Αγάπη, δεν έρθεις να πλύνεις κανένα πιάτο, βρωμήσαμε. Μπορούμε, επειδή εμείς έχουμε πραγματικά καλύτερη μουσική, πολύ ψαχμένο στίχο και με τις ορχιστρώσεις όσο δυνατόν καλύτερη έτσι, ακουστική ποιότητα και να βγαίνει προς τα έξω. Σταθερή πορεία, πιο δυνατά live, τα απομνημονέματά μου. Αγάπη, δεν έρθεις να πλύνεις κανένα πιάτο, βρωμήσαμε. Και αυτό γιατί δεν ξέρω. Άμα ήξερα, θα με χώνα να το κάνω και αυτό. Πάντα σαν δυναμικό μέλος, μην απογοητεύεστε. Όλοι θα επιβιώσουμε με κάποιο τρόπο. Κενό. Αυτό είναι η κοινωνία.